Δεν φαίνεται ευχάριστο το επόμενο θέμα, αλλά θα το κάνουμε, θα το στρέψουμε προς μια αισιόδοξη προοπτική, υποθέτω, γιατί όπως λέμε αρχή της σοφίας ή των ονομάτων επίσκεψης, έτσι λοιπόν και εμείς με τη βοήθεια του αναπληρωτή καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, του δόκτωρα Στέλιου Γκιάλη, που είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή και τον ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας, καλή χρονιά. Καλή χρονιά να έχουμε. Καλή χρονιά. Να είστε καλά, με υγεία. Και καλύτερα αποτελέσματα στις έρευνές σας, από τις οποίες πάντως ξεκινάει και εκκινεί και ο επιστήμονας και στη συνέχεια ο πολίτης, ο άνθρωπος. Και ο πολιτικός ενίοτε. Καλά, ας τον βάλουμε τελευταίο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι έχετε δίκιο με την έννοια ότι από εκεί ξεκινάει και η υλοποίηση, έτσι, η βούληση και η υλοποίηση. Ναι, η αλλαγή κατευθύνσεων. Ναι, ή αν δεν υπάρχουν να τις δίνει και εκείνος ή να δέχεται τα ερεθίσματα. Όλα αυτά που λέμε λοιπόν κυρίες και κύριοι και κύριε Γκιάλη έχουν να κάνουν με μια έρευνα που διεξήχθη από το Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Εσείς είστε ο συντονιστής αυτής της έρευνας, έτσι δεν είναι? Συντονιστής. Και το κεντρικό πόρισμα που προκύπτει, το κεντρικό συμπέρασμα είναι ότι οι νέοι στην Ελλάδα, στον Ευρωπαϊκό Νότο γενικά, η χώρα μας δηλαδή, εμφανίζει τα υψηλότερα ποσοστά νέων εκτός απασχόλησης, εκπαίδευσης και κατάρτισης. Ακριβώς, αυτό είναι ένα από τα βασικά ευρήματα της έρευνας. Η κωδική ονομασία της έρευνας, ας πούμε, είναι YouthShare. Χρηματοδοτείται από τον Ευρωπαϊκό Οικονομικό Χώρο, από τον ΕΟΧ, τα EA Grants τα λεγόμενα. Μάλιστα. Και έχει στόχο τη διερεύνηση του φαινομένου των NEETs, των νέων δηλαδή, οι οποίοι είναι εκτός απασχόλησης, είτε εκπαίδευσης είτε κατάρτισης. Επομένως διευρύνει την έννοια της ανεργίας, συμπεριλαμβάνοντας τους νέους ανθρώπους που δεν ψάχνουν καν για απασχόληση, ενώ ταυτόχρονα δεν εκπαιδεύονται. Αυτό είναι ανατριχιαστικό πραγματικά, αλλά θέλω να ρωτήσω πότε έγινε αυτή η έρευνα και πού, ποιο είναι το δείγμα της? Αυτή η έρευνα είναι εν εξελίξη. Είναι ένα ερευνητικό πρόγραμμα που ξεκίνησε ουσιαστικά το 2019 και θα διαρκέσει μέχρι το 2022. Έχει ένα καθαρά ερευνητικό και ένα εφαρμοσμένο κομμάτι. Τώρα βρισκόμαστε στο ερευνητικό και έπειτα θα περάσουμε στο εφαρμοσμένο. Και στόχος της είναι να διερευνήσει σε βάθος και όχι μόνο σε εθνικό αλλά και σε περιφερειακό επίπεδο το πρόβλημα των NEET, το Not in Employment, Education or Training, όπως τους είπαμε πριν, στον Ευρωπαϊκό Νότο, σε 4 χώρες, στην Ελλάδα, στην Κύπρο, στην Ισπανία και στην Ιταλία, για μια εκτεταμένη χρονική περίοδο που εκτείνεται από λίγο πριν την έναρξη της κρίσης έως και τις μέρες μας, έως και το 2019 επί της ουσίας. Πάμε λίγο να πούμε πολύ κεντρικά, όμως μάλλον συνοπτικά, ποσοστά και ηλικίες, γιατί ξέρετε είναι πολύ κουραστικό όταν δεν έχουμε ένα διάγραμμα μπροστά μας να το δείξουμε. Να δούμε λίγο ποσοστά, ηλικίες, περιφέρειες και φύλα. Ναι, σίγουρα δεν θα σας κουράσω με νούμερα κτλ. Η ουσία είναι ότι στον πληθυσμό, επί του συνολικού πληθυσμού ηλικίας 15 έως 29, ναι, το 20 περίπου της 100, ο ένας δηλαδή στους 5 είναι NEET, δηλαδή δεν εργάζεται, ενώ ταυτόχρονα δεν παρακολουθεί κάποιο πρόγραμμα εκπαίδευσης ή κατάρτισης. Μισό λεπτό κύριε Γκιάλη, δηλαδή 15, ας πούμε, είπατε 15 ως 29, από 15 ως 18 θα έπρεπε να φοιτά σε λύκειο. Και λέτε ότι σύμφωνα με αυτή την έρευνα το 20% αυτής της ηλικίας δεν φοιτά καθόλου, πουθενά. Συμπεριλαμβάνουμε, όχι όμως στους 15-18, στους 15-29. Ναι, εγώ τα παίρνω τώρα ανατριετία, γιατί μέχρι τα 18 είναι διαφορετικό, μετά τα 18 και την ενηλικίωση πάει αλλού το πράγμα, έτσι και αλλιώς, γιατί έτσι στο δικό μου το μυαλό, συγγνώμη, δεν θέλω να επηρεάσω. Και έχετε δίκιο, στους 15-18 επί της ουσίας δεν είναι μεγάλο το πρόβλημα, σχετίζεται μόνο με την, είναι πολύ μικρότερο το ποσοστό δηλαδή, και σχετίζεται με την μαθητική διαρροή ανθρώπων που μετά δεν συνεχίζουν είτε σε κάποια απασχόληση είτε σε κάποια εκπαίδευση ή κατάρτιση. Και φαντάζομαι ότι για να λέτε ότι δεν είναι μεγαλύτερο το πρόβλημα εκεί, σε κάποια άλλη ηλικιακή ομάδα είναι πιο οξυμένο το θέμα. Ακριβώς. Η ηλικιακή ομάδα στόχος του προγράμματος, γιατί αυτό ζητούσε και η ίδια η πρόσκληση του Ευρωπαϊκού Οικονομικού Χώρου, να δοθεί έμφαση σε αυτό το ηλικιακό γκρουπ, είναι το γκρουπ 25-29. Σε αυτούς δηλαδή που τρόπον τεινά έχουν ήδη αρκετά χρόνια που έχουν ολοκληρώσει κάποιο βασικό πρόγραμμα εκπαίδευσης ή κατάρτισης, είτε το σχολείο είτε ένα πρώτο πτυχίο,
Και μετά υποτίθεται ότι είναι πλήρως διαθέσιμοι, θα έπρεπε να είναι πλήρως διαθέσιμοι να απασχοληθούν είτε να κάνουν κάποιες άλλες μορφής αναβάθμιση των προσόντων τους. Σε αυτό λοιπόν το ηλικιακό group το ποσοστό ανεβαίνει πολύ σημαντικά και προσεγγίζει το 30%. Μάλιστα, 25-29. Δηλαδή, στην αυγή δηλαδή της επαγγελματικής απασχόλησης. Ακριβώς. Στην πραγματικότητα. Ο ένας στους τρεις δηλώνει επίσημα είτε ότι είναι άνεργος, που σημαίνει ότι ψάχνει για δουλειά, ναι, είτε ότι είναι ανενεργός, γιατί αυτός που δεν ψάχνει για δουλειά και ταυτόχρονα δεν καταρτίζεται ή δεν συμμετέχει σε κάποιο πρόγραμμα εκπαίδευσης πιο συνολικό, κατατάσσεται στους ανενεργούς. Δηλαδή συναθρίζεται, ας το πούμε έτσι, μαζί με τους συνταξιούχους, τα παιδιά, τους μαθητές κτλ. Δεν συμπεριλαμβάνεται στο εργατικό δυναμικό εφόσον δεν ψάχνει πλέον. Ναι. Και σε ποιες περιφέρειες της Ελλάδας είναι μεγαλύτερο το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι μακράν μεγαλύτερο στη Δυτική Μακεδονία και αυτό χρειάζεται μια προσοχή αν θέλετε να το συσχετίσουμε και με τα επερχόμενα της απολιγνητοποίησης. Ναι. Είναι πολύ μεγαλύτερο στην Κεντρική Ελλάδα, εκεί προσεγγίζει το 40%, στη Δυτική Μακεδονία είναι και μεγαλύτερο από 40%, στην Ανατολική Μακεδονία, Θράκη, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι αρκετά μεγαλύτερο στις συνοριακές αγροτικές περιφέρειες της χώρας, αγροτοβιομηχανικές. Η Δυτική Μακεδονία έχει και βιομηχανία. Πολύ απόλυτα σαφές. Και τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, πού βρίσκονται, στο πουθενά? Αυτό βέβαια η έρευνα ακόμα δεν το έχει ανακαλύψει, δεν είναι και η δουλειά της μάλλον αυτή. Κοιτάξτε, το σχετικά ευχάριστο παρόλα αυτή την εικόνα είναι ότι τα 2/3 ένα μέσο επίπεδο των NEET στην Ελλάδα δηλώνουν άνεργοι και όχι ανενεργοί. Που σημαίνει ότι δηλώνουν ότι ψάχνουν για δουλειά. Και μόνο ένας στους τρεις λέει ότι έχει παραιτηθεί από αυτό ή ότι δεν μπορεί να ψάξει για δουλειά. Αν θέλετε να ξεκινήσουμε από αυτό το 1/3, ναι, πρόκειται για ανθρώπους που είτε είναι αποθαρρυμένοι πλήρως, οπότε συντηρούνται από οικογενειακά εισοδήματα, είτε έχουν αναλάβει φροντίδες νοικοκυριού, ηλικιωμένων κτλ. Οπότε δεν ενδιαφέρονται να ψάξουν για δουλειά ή δεν μπορούν. Η οποία είναι μία από τις πιο βαριές εργασίες, έτσι, εντός του σπιτιού. Ακριβώς, και μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν οικογενειακά περιβάλλοντα που αντιμετωπίζουν ιδιαίτερες δυσκολίες. Δηλαδή μπορεί ο άλλος να είναι μοναχοπέδι και να έχει 2 υπέργυρους γονείς. Έτσι. Οπότε σου λέει δεν ψάχνω για δουλειά γιατί δεν μπορώ να λείψω. Και ταυτόχρονα συντηρούμε από τα δικά τους εισοδήματα τα όποια υπάρχουν. Ναι. Συμπεριλαμβάνει βέβαια και ανθρώπους, και έχουμε και τέτοιες κατηγορίες και στην Ελλάδα, ευτυχώς σε ελεγχόμενα μεγέθη που δεν είναι ικανοί προς εργασία, ικανές. Για παράδειγμα, άνθρωποι που αντιμετωπίζουν εξαρτήσεις, ψυχολογικά προβλήματα, βαριές νόσους. Έτσι. Υπάρχει και όλο αυτό το στοιχείο μέσα στο λεγόμενο φαινόμενο το NEET. Μάλιστα. Το μεγαλύτερο μερίδιο πάντως, πάνω από το 50% στις περισσότερες περιφέρειες, ψάχνει για κάποια απασχόληση. Επομένως ζητάει να βρει εργασία και κατατάσσεται στους ανέργους. Εκεί μέσα τώρα, ανοίγοντας μια άλλη συζήτηση, δεν θέλω να σας κουράσω. Καθόλου δεν μας κουράζετε, ίσα ίσα. Αυτά είναι τα προβλήματα του παρόντος και του μέλλοντος. Ναι, μέσα λοιπόν σε αυτούς τους ανέργους πρέπει να συμπεριλάβουμε και ένα ποσοστό στα σίγουρα που δεν είναι εύκολο να το διερευνήσουμε. Μέσα σε αυτά τα 2/3 των ανέργων περίπου πρέπει να συμπεριλάβουμε και κάποιους οι οποίοι προφανώς απασχολούνται σε κάποια μορφής άτυπη, ανασφάλιστη, μαύρη εργασία. Και δεν το δηλώνουν φυσικά. Ακριβώς. Στην επίσημη στατιστική εμφανίζονται ως άνεργοι. Ναι. Αλλά επί της ουσίας έχουν κάποιας μορφής εισόδημα. Ναι. Το οποίο βέβαια είναι ένα κλειστό σύνολο, ένα κλειστό σχήμα. Δηλαδή, έτσι κι αλλιώς, αφού δεν δίνουν τις εισφορές τους, δεν μπορούν να προσδοκούν σε μία σύνταξη. Δηλαδή, απλά βγάζουν τα προς το ζήν. Δεν περιλαμβάνεται στον παραγωγικό κύκλο αυτή η ενασχόληση. Μάλιστα. Ακριβώς. Το χαμηλότερο ποσοστό των NEET στην Ελλάδα, σε αυτό το ηλικιακό γκρουπ, το έχει βέβαια η Αττική, η Κρήτη, που έχει μια σχετικά δυναμική οικονομία για τα ελληνικά δεδομένα, και κυρίως πάμε κάπως καλύτερα στις νησιωτικές περιφέρειες, όπου λόγω και της εποχικότητας και της απασχόλησης της εποχικής στον τουρισμό, ναι, ακριβώς. Υπάρχει και με ένα ανεργία, αλλά είναι κυρίως εποχικού χαρακτήρα, ενώ οι περισσότεροι βρίσκουν για κάποιους μήνες έστω μια διέξοδο στην αγορά εργασίας.
Επομένως, αγαπητέ μου κύριε Γκιάλη, όπερ δείξε. Δηλαδή, από μόνη της η κάθε περιοχή μπορεί να ζήσει τον πληθυσμό της και να του δείξει ένα δρόμο, ενώ επειδή αναφερθήκατε στις περιοχές που είναι κοντά στα σύνορα ή στη Δυτική Μακεδονία, εδώ και πάρα πολλά χρόνια ολόκληρα και δεκαετίες υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Που σημαίνει, μια και αναφερθήκατε στην εισαγωγή σας στους πολιτικούς, ότι αφού το ξέρουμε το πρόβλημα, είναι εντοπισμένο πλέον και οι λόγοι και είναι πια καθαρά τα στοιχεία, πρέπει να ακολουθηθούν άλλες πολιτικές. Σίγουρα χρειάζονται άλλες πολιτικές σε σχέση με την απασχόληση. Είναι και πολύ συζητημένο. Να πω μόνο ότι το πρόβλημα έχει διωγγωθεί τα τελευταία χρόνια, γιατί μην ξεχνάτε ότι μόλις βγαίνουμε στο βαθμό που έχουμε βγει από μια πάρα πολύ έντονη κρίση, την εντονότερη από όλες τις χώρες που μελετάμε. Καμία άλλη χώρα στον Ευρωπαϊκό Νότο δεν υπέστη τέτοια συρρίκνωση της οικονομίας της και τέτοιου μεγέθους περικοπές. Το φαινόμενο των ΝΙΤ και τα ποσοστά αυτά εκτινάχθηκαν την περίοδο της κρίσης και τώρα φαίνεται να επιστρέφουν στα πρώτες κρίσεις μεγέθη τους, πάνω κάτω στις περισσότερες περιφέρειες. Απλά αυτά τα μεγέθη τους ήταν ήδη σημαντικά και όπως σας είπα πριν φαίνεται να επιστρέφουν. Που σημαίνει ότι δεν έχουμε ακόμα όχι, δυστυχώς είναι πολύ νωρίς. Είναι πολύ νωρίς. Σας ελπίσουμε ότι θα είναι η αρχή για κάτι καλύτερο σιγά σιγά και δημιουργικότερο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, παρακαλώ. Όσον αφορά στις πολιτικές, να πω ότι καταληκτικά αυτό που προκύπτει είναι ότι χρειάζονται περισσότερες καλές δουλειές για τους νέους. Ένας βασικός παράγοντας αποθάρρυνσης είναι ότι υπάρχουν σταδιακά περισσότερες δουλειές και για τους ανθρώπους με πτυχίο ή με κάποια προσόντα, αλλά δεν ανταποκρίνονται στις προσδοκίες τους. Είναι είτε συνδεδεμένες με έτερο απασχόληση, δηλαδή πρέπει να κάνουν κάτι που δεν είναι στο αντικείμενό τους πάνω σε αυτό που σπούδασαν, είτε δεν είναι ικανοποιημένοι από τις αποδοχές, τα ωράρια και τις συνθήκες, γιατί τις θεωρούν επισφαλείς και μη ικανοποιητικές. Μάλιστα. Και δεν έχουν και άδικο εδώ που τα λέμε. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλή συνέχεια στο ερευνητικό σας έργο. Καλή χρονιά σε όλους. Και καλή χρονιά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ.